Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε μια ακόμα εκπομπή του Podcast 19. Σ' άφησα να πει το μισό. Σήμερα έχουμε καλεσμένο super special. Τι άλλο να πω για σένα? Δεν χρειάζεται να πεις όνομα Ασλανίδης. Μιλάει η κόρα από μόνη της και το όνομα από μόνο του. Ο κύριος Παναγιώτης Ασλανίδης. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Και τώρα, παιδιά, θέλω να σας πω ότι τώρα που ερχόμασταν μου λέει χαλάλι σας λέει, γιατί αγαπώ τη νέα γενιά. Και ένιωσα κάπως τώρα που το είπες. Δηλαδή και χαλάρωσα και γιατί εμείς δεν γνωριζόμαστε. Δηλαδή, σε γνωρίζουμε, αλλά από κοντά ξέρεις δεν γνωριζόμαστε. Φιλαράκι, θα μιλάμε εγώ στην Παράγκα μεγάλωσα. Ναι. Θα πει Παράγκα, ακόμα το σπίτι μας είναι Παράγκα. Εκεί ναι. Είναι στην Καλαμαριά. Δεν εκτίστηκε ακόμα. Περάσανε 100 χρόνια και ακόμα είναι Παράγκα. Αυτό τώρα θα σε ρωτούσα, γιατί ξέρεις τι, κάπου διαβάσαμε ότι γεννήθηκες λέει σε σπίτι που το άφησαν οι... Ακόμα υπάρχει αυτό. Και το άφησαν οι Γερμανοί κατακτητές. Τα αφήσαν οι Γερμανοί, ήταν για τα άλογα. Για τα άλογα. Τα σπίτια. Ναι. Ήταν τα άλογα, τα πήραν δική μας, τα βάλαν πατώματα. Στην Καλαμαριά. Παράθυρα. Στην Καλαμαριά. Και γεννήθηκα εγώ εκεί μέσα. Εγώ εκεί μέσα γεννήθηκα στην Παράγκα. Δεν μπορεί να αλλάξω. Από τη μια μέρα, άμα ήμουν από πλούσια οικογένεια, αλλά έχει μερικούς πλούσιους οι οποίοι είναι καλοί άνθρωποι. Ναι. Αγαπάνε και το φτωχό λαό, να μην λέμε όλα και τα αντίθετα έτσι. Ναι, αλλά οι περισσότεροι σε βλέπουν εφηψηλού. Εγώ δεν το έχω αυτό. Στην Παράγκα γεννήθηκα. Τώρα να σε ρωτήσω Είμαι κάτι. Με το λαό. Να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή γεννήθηκε στην Καλαμαριά, τι διαφορετικό έχει η Καλαμαριά όσον αφορά τους πόντιους σε σχέση με τις άλλες περιοχές της Θεσσαλονίκης? Η Καλαμαριά είναι η ποντιομάνα, ρε φίλε. Και οι παππούδες σας εκεί ήρθανε όλοι. Ναι. Εκτός αυτούς που ήρθαν από τη Ρωσία, οι οποίοι ήρθαν τώρα Ναι. και πήγανε, ανάλογα με τους συγγενείς που είχαν, πήγαν εκεί. Έτσι δεν είναι? Αυτή δεν είναι αλήθεια? Ναι. Όλοι στην Καλαμαριά ήρθατε. Ποια είναι η ιστορία? Τύπησε ελονοσία και αρρώστια, χολέρα, τύφος. Και ιστορικά από ό,τι ξέρω και από ανθρώπους που μίλησαν στα διάφορα χωριά, είχαν πάντοτε έναν επικεφαλή από κάθε περιοχή. Δηλαδή οι Σαντέοι είχαν ένα, οι Κρομνέοι είχαν ένα, οι Καρασούτοι είχαν ένα, οι Τουρκόφωνοι είχαν ένα. Και επειδή τύπησε ελονοσία, λέγανε αυτόν τον πιο έξυπνο, τον επικεφαλή τους, πάνε να δεις να φεύγουμε από δεν θα αποθάνομαι. Οι Κρομαίοι ποιον είχαν, εσύ που είσαι Κρομαίος και ξέρεις? Οι Κρομνέοι πάντα είχαν κάποιους εκεί πέρα οι οποίοι δεν φύγανε καθόλου. Λίγοι φύγανε. Πολύ λίγοι φύγανε. Οι Κρομνέοι είναι στην Καλαμαριά οι περισσότεροι. Δεν ξέρω αυτοί που πήγαν εκεί στην Δράμα που λέγεται και Νέα Κρόμη. Ναι. Δεν ξέρω αυτούς ποιους πήγε κατά εκεί, δεν το ρώτησα και τη γιαγιά μου να το ξέρω. Αλλά η Καλαμαριά είναι περισσότερο Κρομνέοι είναι. Έχει και Καρσλίδες όμως. Έχει και Καρσλίδες. Έχει και Καρσλίδες. Εκεί η οδός Καυκάσου που λέγεται, από εκεί πάνω ήταν οι Καρσλίδες. Ναι. Οι Κρομνέοι μείνανε εκεί και ως επιτοπλίστων οι Τραπεζούντα, οι Ματσουκέοι φύγανε. Έτσι και ένα μέρος από τις άλλες φυλές φύγανε. Και μάλλον διαλέξανε λόγω του επαγγελματος τους πού να πάνε. Βλέπεις οι Ματσουκέοι ήταν βοσκοτόπια, αυτά όλα μαγελάδες και ξύγια και πρόβατα. Πήγανε σε ψηλά βουνά για να τόλουν τα πρόβατα. Έτσι είναι. Ναι. Οι περισσότεροι έχουν παρχάρια, έχουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν κάτι άλλο. Με την ελονοσία την κοπανίσανε. Και ψάχναν να βρούνε και πολλοί κοιτούσαν να μοιάζει και λίγο με το χωριό τους. Η περιοχή έχει και τέτοια. Εντάξει. Εσείς πώς ασχοληθήκατε με τη μουσική? Άκου. Έπαιζε κάποιος εγώ ήμουν στο πολύ σπίτι? τυχερό παιδί και ασχολήθηκα με τη λύρα. Έπαιζα και εγώ μπάλα σαν τον αδερφό μου. Έπαιζες μπαλά? Έπαιζα στον Απόλλωνα. Ας την πλάκα. Τι θέση έπαιζες? Φοβερό δεξιμπάκι ήμουνα. Ας την Ο πλάκα. αδερφός μου έπαιζε, επιθετικός ο Αχιλλέας, έπαιζε πάντα επίθεση. Ο Ασλανίδης, ο Αχιλλέας που έπαιξε Απόλλων, πάω και ήσουν Παναθηναϊκός και σταμάτησε. Εκείνος είναι επιθετικός, 11 έπαιζε. Ποιο είναι το πιο ωραίο γκολ που έχεις βάλει, για πες? Εγώ δεν έβαλα γκολ. Δεν έβαλες ούτε ένα γκολ?
Επιθετικός δεν ήμουν. Δεν πειράζει. Εκεί κάνα σουτ να ανέβεις να κάνεις. Δεν μπορούσα να κάνω. Μπορεί να έβαλα και κανένα. Χάσει και στη φέξη. Η επιθετική βάζει γκολ. Ο μόνος που βάζει γκολ αμυντικός ήταν ο Λουκανίδης, φίλε. Και τότε. Έπαιρνε την μπάλα από τον μπακ και πήγαινε έβαζε γκολ και ξανά γυρνούσε πίσω. Απόλλων Καλαμαριάς. Δεν υπάρχει. Στις Σήμερα δόξες τέτοιο του, δεν έχει. Στις το έλεγε δόξες και ο του. αδερφός μου, ο Λουκανίδης λέει ήταν ένας. Δεν υπάρχει άλλο Λουκανίδης. Όλοι παίζαν στις θέσεις τους, κατάλαβες. Τώρα εμείς μικροί μπορεί να, όταν παίζαμε εγώ μεταξύ μας, να πήγαινα και εγώ καμιά φορά να τύχει να βάλω. Αλλά πάντα ήμουν πίσω. Ήμουν πολύ φοβερό δεξιμπάκ, ήμουν πολύ γλυγρός και σκληροτράκυλος. Ο αδερφός μου ήταν παίκτης όμως καλός, ξεχώρισε αμέσως. Και η Λύρα πώς έκατσε με την μπάλα? Τώρα με τη Λύρα. Πήγαινα στον Απόλλων, παίζαμε, είχαμε φανέλες, αγοράζαμε εμείς τα παπούτσια και τις φανέλες με τα λεφτά μας για να παίξουμε. Έτσι και αυτό και τι ψάχνεις τώρα. Τα δικά σας τα χρόνια που τα βρήκατε όλα έτοιμα. Ο πατέρας μου είχε καφενείο στην Καλαμαριά και κάθε Τετάρτη έκανε ποντιακή βραδιά. Όχι με μεγάφωνα. Δεν υπήρχαν μεγάφωνα. Πότε ήταν παρέες μεγάλες και όταν άρχισε να αυξάνεται αυτό, η παρέα, οι 10 να γίνουν 30-40 άτομα, Γεωργάκη θα με κοιτάς τώρα να δεις τι αντιεξιότητες είχαμε και παίζαμε. Κάποιες δεν υπήρχαν. Ξέρεις πώς παίζαμε? Το τραγούδι ήταν ελεύθερο χωρίς μεγάφωνο. Η Λύρα βγάζαμε το pick-up, ήταν οι μεγάλες οι βελόνες αυτές σαν καρφιά, ήταν μητερές μπροστά, βγάζαμε την κεφαλή του pick-up, το είχαμε δίπλα εκεί στο λιράρι και καρφώναμε τη βελόνα πάνω στη Λύρα, την δέναμε και πατούσαμε το pick-up να ακούγεται η Λύρα εκείνα τα λαμπάτα της Γκρούντιχ, τα ραδιόφωνα. Όταν πατούσε pick-up έπαιζε. Εντάξει, και η Λύρα ακούγεται από εκεί και το τραγούδι ήταν ελεύθερο. Έτσι γινόταν τα ποντιακά όταν ήμουν παιδί. Στην Καλαμαριά παίζαν πολύ Λύρα. Αυτοί που ξεχωρίσανε ήταν ο Γόγος και ο Γιάννης ο Βλασταδίτης, ο Τσανάκαλης. Αυτοί παίζανε από τους άλλους αρκετά πολύ ανεβασμένα από ό,τι παίζανε οι παππούδες. Οι παππούδες παίζανε μια Λύρα απλή. Έτσι, χωρίς σχέδια, χωρίς τίποτα. Όλα τα ίδια, όλες τις χορδές μαζί, ας μην το συζητάς. Εγώ είδα το Γόγο επειδή βοηθήσα τον πατέρα μου εκεί στο καφενείο. Άρχισε να με κεντρίζει η μουσική ποντιακή και έλεγα πότε να τελειώσω, να ψήσω τα σουβλάκια, να τελειώσω να δω πως παίζει ο Γόγος. Και έτσι έμαθα Λύρα. Πότε ερχόταν ο Τσανάκαλης, πότε ερχόταν ο Γόγος και έτσι με έπιασε η ψώρα. Μόνος μου στραγάκα, ρούγα, γάρα. Με τον Γόγο κάνατε μαθήματα? Όχι, ο Γόγος δεν έδειχνε, ούτε τα παιδιά του δεν έδειξε. Τίποτα? Γιατί? Δεν μπορούσε να δει, δεν είχε υπομονή. Το λέω, με λέει πάρε δείξε τα. Λέω δεν έρχονται. Λέω το Σάββατο τουλάχιστον γιατί αυτό σε μένα μοιάζει, αυτό θα μάθει σαν και εμένα. Το λέω, γεγιές είναι, παίρνει τα ταούλια, λέω και χτυπάει, βάλε και τα μαλλιά τα. Έτσι γεγιές ήταν. Καμιά συμβουλή όμως σας έκανε? Εμένα η παρατήρηση? Εμένα μ' αγαπούσε, όχι. Καλή η παρατήρηση. Ναι, με έκανε. Όταν έπαιζα με έλεγε. Εκεί πρόσεξε πως χτυπάς το δάχτυλό σου. Χτυπάς φάλτσα, πας προς τα κάτω. Γιατί? Όχι έτσι άγρια, με ωραίο τρόπο ήταν. Αυτός τι άνθρωπος ήταν? Γιατί κάποιοι λένε ότι ήταν, λέει, απόμακρος, ότι δεν μιλούσε πολύ, ότι ήταν. Άκου. Ο άνθρωπος αυτός δεν έκανε άλλο επάγγελμα. Η δουλειά του ήταν η Λύρα. Ναι. Οι παλιοί οι πόντιοι είχαν πολλές απαιτήσεις έτσι, πώς να το πω, παράλογες. Έπρεπε όταν πίνανε να έρθει ο Γόγος να τους παίζει Λύρα, αφιλοκερδός, και αυτό τους λέει ρε κύριε, εγώ, άμα ο καθένας πίνει και τρέχω να παίζω εγώ σε εσάς χωρίς να βγάζω κάποιον, γιατί εγώ έχω οικογένεια, έχω 3 παιδιά, πώς θα τα ζήσω? Και κράτησε κάποια απόσταση και πήγαινε σε αυτούς τους ανθρώπους που εκτιμούσαν αυτό που έπαιζε και τον δίναν κάποια χρήματα να ζήσει στην οικογένεια του, λίμωνο. Δεν έκανε άλλη δουλειά αυτός. Η δουλειά του ήταν ο Λυράρης. Ήταν και λίγο έτσι, όχι από μακρό. Βαρύς στις σχέσεις του ήταν. Δεν ήταν από μένα, ήταν από μακρό του πατέρα μου, όχι. Με αυτούς που ήθελε. Με αυτούς που ήξερα ότι είναι φασαρτσίδες, ήταν απαιτητικοί, μέθηση. Εντάξει. Και μας έλεγες πριν
ότι η πρώτη σου λίρα, την πρώτη σου λίρα, Με την έφερε ο μπαμπάς του. ο μπαμπάς το Σταύρης. Ναι, γιατί ήμουν μικρούλης, Ναι. πολύ μικρό ήμουν. Ο πατέρας μου με λέει πρέπει να ήσουν 3 χρονών. 3-3,5 δεν θυμάμαι λέει. Και ήρθε ένα ξημέρωμα, λέει, ήρθε στο σπίτι μας, λέμε παρέα. Ο Σταύρης έτσι ήταν παλιά. Κάπου ξημερώνανε, πηγαίνανε στον Γιώργο, του Γιάννη. Ναι. Έτσι. Ανοίγαν οι πόρτες, δεν υπήρχε. Δεν ανοίγουν οι πόρτες, δεν υπήρχε αυτό εκεί τότε. Ο πόντος ήταν πόντος εκεί όπως ήταν και στην Καλαμαριά. Ήταν ντροπή να μην ανοίξουν οι πόρτες. Ναι, ναι, ναι. Και ό,τι είχαν φτωχό το βάζανε στο τραπέζι. Έστω και με σκέτα στύπα, ό,τι είχαν το βγάζανε. Το πιο όλα τα. Δεν ήταν και πλούσιοι άνθρωποι τότε. Και με αυτό γλεντούσαν. Αυτοί παίζαν. Κάποια στιγμή εγώ μωράκι ξύπνησα. Μπέτησε η γιαγιά μου, γιατί η γιαγιά μου με μεγάλωσε. Πήγα κάτσα στο κάτω θύρκεγα, γιατί οι πόρτες τότε τα σπίτια είχαν κάτω θύρια. Έτσι. Έκατσα εκεί και χτυπάω το πόδι. Απάνω στο ρυθμό που παίζει ο Θείος Σταύρης, με λέει ο παπάς μου, χτυπούσα στο πόδι και λέει ο Θείος Σταύρης, αυτό θα μαθαίνει και με τζέν, θα φέρα τον μοίρα. Γιατί είδε τώρα 3 χρόνια χτυπάω τον ρυθμό, άρα έχει ρυθμό. Και με έφερε μια 50. Μικρή, Μικρή. Πρέπει να το έκανε, κατασκεύαζε τότε για του Νυφαδόπουλου, ο δάσκαλος ήταν, αλλά τα χέρια του πιάνανε, έφτιαχνε λίρες αυτός. Αυτός πρέπει να το έκανε από ό,τι είπε ο παπάς μου. Ο Νυφαδόπουλος είναι ένας ποδοσφαιριστής του Απόλλων Καλαμαριάς. Ο παπάς του το έκανε, το έδωσε στο Θείο Σταύρη και με το έφερε. Και με εκείνο έμαθα. Έτσι να αρχή, ούγα, ξεκουρτισμένα. Σιγά σιγά έβλεπα πώς παίζει ο Γιάννης, πώς παίζει ο Γόγος και σιγά. Το πρώτο κομμάτι που ξεκίνησα είναι το ατσαπά της Σέρα. Εκείνο έμαθα πρώτα. Το θυμάμαι και σαν σήμερα. Από εκεί σιγά, επειδή χορεύαν πολύ Σέρα στην Καλαμαριά. Το χορεύαν οι Καλαμαριές, τους Οικρομνέοι χορεύαν. Είχε 2 παππούδες. Πατρίδα Σέρα τώρα. Ήταν ένας Φιρτινίδης ο Γιώργος. Εκείνος ήταν και αριστοκράτης. Ήταν από καλή οικογένεια. Πάντα ήταν κουστιμάρες μέρος με το καβουράκι, το κουστούμι του, το γυαλέγο του την εποχή εκείνη. Και είχε καφενείο στην Καλαμαριά αυτός. Θείο Φιρτίνη θα φτάμε Σέρα. Τώρα ακόμα και στα σπίνω ένα 2 ρακία. Μόλις έπινε κανένα 2 ρακία, τώρα απ' έξω. Και ξεκινούσε τη Σέρα. Έτσι ήταν η Καλαμαριά. Ήταν ο πόντος όπως ήρθε από εκεί, έτσι, και διατηρήθηκε μέχρι που ήταν οι παππούδες. Ύστερα χάλασε η κατάσταση. Έπαιζε και μπουζούκι ο Γόγος, Ο Γόγος ήταν δεύτερο μπουζούκι με το Τσιτσάνι, φίλοι. Έπαιζε μπουζούκι με το Τσιτσάνι ο Γόγος. Αλλά στα καταγόγια ήταν. Τα μπουζούκια ήταν τα καταγόγια τότε. Τι ήτανε. Στη Καλαμαριά εκεί. Όχι στην Καλαμαριά, ήταν εκεί κάπου στην παραλία στο Καραμπουρνάκι. Στο Λευκοπύργο. Είχε κάτι καταγόγια, υπόγεια, έτσι έλεγε ο παπάς μου. Τον είχες δει να παίζει μπουζούκι, έπαιζε καλά. Έπαιζε. Για να παίζει με το Τσιτσάνι. Ναι. Έπαιζε τα παλιά, τα ρεμπέτικα, όχι τα τσιμερνά. Ναι. Τα λερωμένα τάπλητα, αυτά, κάτι τέτοια. Κάνα τραγούδι που είπε στο μπουζούκι, θυμάσαι. Αυτό τα λερωμένα τάπλητα. Αυτά τα τραγουδούσε και Ναι. Και στη λίρα τα έπαιζε αυτά. Θα περνάω και θα λένε ο πατήρης, ο γέγες. Αυτά τα παλιά, τα τραγούδια. Ναι. Έπαιζε και τραγουδούσε. Στη λίρα τα έπαιζε αυτά. Τα έπαιζε και με τη λίρα. Ναι. Όταν ήθελε, τα έπαιζε. Το πέρασε αυτό το μπουζουξίδικο το στυλ στη λίρα. Που το πέρασε. Στους αναδιπλασιασμούς που κάνει η λίρα, αυτό που έδειξα προηγουμένως, που σας έδειξα, να το κάνουμε εδώ, να το δει και ο κόσμος. Γιατί... Ναι, κάντε το μας να το δούμε. Πέρασε και στα τραγούδια του Καυκάσου. Γιατί τον έλεγα, Πατριάρχη, πολλά μπουζούκια βάλαμε. Και με έλεγε, φτωχό είναι το κομμάτι. Γιατί, θα βάλουμε λίγα λουλούδια. Και έβαλε όλα αυτά. Θα κάνω τώρα ένα δείγμα με αυτά που σας λέω για να καταλάβετε. Εντάξει. Το μικρόφωνο πώς παίζανε οι παππούδες μας, θα κάνω πώς παίζανε αυτοί που ήταν που δεν το είχαν επάγγελμα, που παίζανε για την ψυχή τους και για την παρέα τους και για τους φίλους τους, έτσι. Ένα κομμάτι που είναι και της περιοχής της δικιάς μας της Κρόμης. Και πώς το έκανε διπλό και μονό και πώς το έκανε διπλό. Το έκανε ανάλογα με την περιοχή για να μπορεί να χορευτεί μονά ή διπλά. Ναι. Εγώ τώρα θα σας το παίξω λίγο μονά.
επόμενο το έκανε. Για το χορό το έκανε αυτό, Για το χορό. Το ένα είναι μονό, το άλλο είναι διπλό. Οι Καυκάσοι χορεύουν διπλά. Και που παίζε στην Πολύχνη, ήταν Καυκάσοι και έπαιζε διπλά. Έπαιζε με τον δεύτερο τρόπο που έπαιζε. Και Τα καρφλίδικα. Πάμε τώρα στα καρφλίδικα. Τα καρφλίδικα παίζαν οι παππούδες εκεί στην Καλαμαριά. Ένας Χρήστος και Παπίδης. Με έδειξε και ένα κομμάτι. Εκεί το παίξαμε το Θόδωρο τον Παυλίδη. Έπαιζανε. Παίζανε οι παππούδες. Αυτός έκανε. Από το μπουζούκι. Ναι. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Εντάξει. Αμέ. Αυτός Έβαλε ήταν ο εκεί Γόγος. τα λουλούδια. Εντάξει. Το κατάλαβες. Ναι, Έχει ναι, τρελαθεί εδώ ο Γιώργος από πίσω. Γιώργο, θα έρθεις λίγο καιρό να σε κάνει μάθημα. Να μάθεις την παράδοση καλά. Να μάθεις καλά την Για παράδοση. πες τώρα που το είπες, για πες καμιά παρατήρηση για τον Γιώργο. Ο Γιώργος παίζει καλή λίρα. Όταν ήρθα σας είπα. Ναι. Παίζει καλή λίρα. Δεν το αποπαίρνουν το παιδί και όσο μπορεί να τα πάρει. Δεν μπορεί να έχει τα δικά μου τα βιώματα. Βλέπεις, σας είπα, ναι, πού, εντάξει. παίξαμε παππούδες, εντάξει, διάφορες περιοχές. Είδαμε τον Γόγο, είδαμε τον Τζανάκαλη, είδαμε τους παππούδες που παίζανε. Εσείς ήρθατε κατευθείαν και μάθατε λίρα. Από αυτά που ακούσατε Ναι, και ναι, μπράβο ναι. σας που φτάσατε σε αυτό το σημείο. Έτσι, εγώ τώρα μαθαίνω τα παιδάκια λίρα και τους λέω ξεκινάμε από τη βάση, δεν ξέρω τι παίζετε, stop. Θα φύγω και δεν θα ξέρετε τι παίζετε. Και ποιος σας θα δείξει, δεν υπάρχει κι άλλος, πεθάναν όλοι. Εντάξει, ξεκινάμε από τη βάση και άμα θέλετε να παίξουμε και ό,τι άλλο θέλετε, παίζουν. Για πες ο Πολλές φορές Τσανάκης. δεν ξέρω και κανένα κομμάτι, του λέω Ναι. βάλτε στο ίντερνετ. Ναι. Το παίρνω και λέει είσαι καλύτερα το παίζει. Λέω δεν τα κοίταξα να τα παίξω, έχω την ευχέρεια να τα παίξω καλύτερα. Εντάξει. Ο Τσανάκαλης, για πες, και αυτός τι Ο άνθρωπος Γιάννης, ήταν. ο Γιάννης δεν ήταν τη τάξη του Γόγου μεταξύ μας. Ο Γιάννης είχε ένα καλό ότι δημιουργούσε κομμάτια μουσικά. Διασκευές, από ρωσικά κομμάτια, από καυκασίων κομμάτια. Τα κάνει διασκευές με τον δικό του τον τρόπο. Δεν είχε αυτή την καθαρότητα που έχει ο Γόγος, έτσι. Ήταν και το παίξιμο του διαφορετικό και η κλίμακα με τα δάκτυλα του ήταν διαφορετική. Ο Γόγος ήταν βιρτιόζος και στο τοξάρι και στην καθαρότητα, λόγω που έπαιζε εκεί το όργανο, το μετέφερε και εδώ. Έγραψε όμως τραγούδια, η μάνα έγκυο νερό. Αυτό είχε αυτή την ευχέρεια να την κάνει. Που γίνανε επιτυχίες, έτσι. Βέβαια, Μεγάλες επιτυχίες. δεν μπορώ να αμφισβητήσω με τίποτα. Ούτε είμαι εγώ κατά του νεοποντιακού. Η μουσική περπατάει, αλλά τη βάση δεν πρέπει να αφήσουμε. Να σε κάνω μια ερώτηση Γιατί τώρα. δεν πρέπει να αφήσουμε τη βάση, γιατί τι λέει. Θα χάσουμε την ταυτότητα μας. Πάμε αλλού, είπα. Εντάξει, παίζουμε τώρα. Τσιφτετέλεια δεν έπαιξα εγώ. Εσύ τι λες, επειδή δεν τα βγάλα. Εγώ τώρα, άμα τα χτυπήσω, όταν τα κοιτάνε αυτοί, σου λέει πότε τα χτύπησα δηλαδή. Το 74 χτύπησα εγώ. Κομμάτια. Πού ήσασταν εσείς, ήσασταν πουθενά. Τι ποιος το 70, ούτε ιδέα δεν ήμασταν. Έτσι. Παίξαμε και μάμπο, παίξαμε και τσιφτετέλεια, παίξαμε και τάσεις, διασκευές. Μάμπο. Παίξα μάμπο. Ναι. Μαζέψα τα πράγματα, παμανάκια. Ποντιακό. Ποντιακό. Ποντιακό μάμπο. Ποντιακό. Αυτό δεν το ξέρω ότι υπάρχει. Ναι, γιατί δεν παίξαμε. και ομάλια παίξαμε. Και ομάλια παίξαμε. Ο Τάκης ο Παπαδόπουλος έβγαλε. Στην καρδία σύμπτω πόνο, το κρασί είναι εγώ γιατρό. Κι όλο πίνω, κι όλο πίνω, κι όλο πίνω και το έχω μετά. ακούσει. Ναι, εντάξει. Και πολλά διάφορα. Πήγα να παρεμβάλλω τον αδερφό μου στο σταθμό που είναι και επίκαιρο τώρα. Έτσι που φεύγουν στο σταθμό και φεύγουν στην ξενιτεία.
Την έκλαψε η καρδία μου, όταν σέρθε το τρένο. Με το τρένο φεύγαν τότε. Εντάξει, τώρα παίρνουν και τα αεροπλάνα και πάνε. Εσείς πότε δουλέψατε, πότε ξεκινήσατε τη δουλειά? Κοίταξε, εγώ ξεκίνησα το πρώτο πανηγύρι. Πρέπει να ήμουνα 16-17 χρονών. Το πρώτο πανηγύρι που έκανα ήταν στην Πολύχνη. Στην Πολύχνη, εκεί με τον Τάκη τον Σαχινίδη. Ο Τάκης Σαχινίδης ήταν, εάν έπαιζε λύρα, επειδή έπαθε κάποια νευρικότητα στα δάχτυλα του, από νευρικά δεν μπορούσε να παίξει. Αλλά εδώ τα αυτή του ήταν σαν να έπαιζε ο γόγος. Ήξερε το ηχοσύστημα και τους ήχους όλα τα ξέρει. Έκανε και κάποια μαθήματα κάποια σε μερικά παιδιά. Ο Φάνης πήγαινε εκεί, σε αυτό να πήγαινε. Εγώ δεν μπορούσα να κάνω τα μαγαζιά. Πού να προλάβω να κατουρίσω, δεν μπορούσα. Είχα και το ΤΕ. Εδώ με λέγανε να πάω καθημερινές να παίζαμε εμείς, Γιώργο. Μην βλέπεις τώρα που ώρα γίνανε έτσι. Καθημερινές παίζαμε, Γιώργο. Και τους λέω, ρε κύριε, δεν μπορώ να έρθω εγώ. Με την άλλη μέρα να έχω ρεπό, να ξενυχτήσω για πάω στον ΟΤΕ και έστελνα άλλους. Όταν μπορούσα να έχω ρεπό, καθημερινές παίζαμε. Τα πανηγύρια καθημερινές, όταν η μέρα γιόρταζε, κάναμε πανηγύρια. Τώρα τα μεταφέραμε Σαββατοκύριακο για να μπορεί να έχει. Και ο κόσμος υψούσε γι' αυτό. Παίξατε και με τον Χρύσανθο, Και με τον Χρύσανθο παίξατε. Το Χρύσανθο έκανα 4 χρόνια πριν πάω Φαντάρος. Το 68 πήγα Φαντάρος. Πάλι 4 χρόνια το 64. Από το 68, ναι, το 64. Πού παίξατε? Παντού. Ο Χρύσανθος ήταν όπως ο Γόγος ήταν με τη λύρα και εκείνος ήταν στο τραγούδι. Πώς ήταν στη συνεργασία και σαν άνθρωπος? Έμαθα πολλά πράγματα. Άψογος ήταν στην συνεργασία του Χρύσανθος. Μ' αγαπούσε πολύ, επειδή δεν είχε κι άλλους να πάει. Ήταν μια συγκυρία που έμπλεξα εγώ με τον Χρύσανθο. Με τον Γόγο είχαν μια διαμάχη, χωρίσανε για όχι για τα χρήματα που λένε, για τα χρήματα, για κάποια συμφωνία ότι πρέπει όταν πάει ο ένας κάπου να πάει και ο άλλος. Ο Γόγος όμως είχε προτάσεις και έμενε ο Χρύσανθος έξω, οπότε ο Χρύσανθος δεν μπορούσε να ζήσει. Σου λέει, ρε κύριε, εσύ άμα πηγαίνεις 3 φορές και εγώ δεν πάω πού, πώς θα ζήσω? Και έτσι χωρίσανε τη συνεργασία της. Ναι. Χωρίσανε τη συνεργασία. Και πήγε με τον Κουγιουμτζίδη. Ναι. Ύστερα μετά τον Γόγο, καλά έπαιζε η Κουγιουμτζίδη. Και ο Γιώργος έπαιζε καλά και ο Μίτσος έπαιζε καλά. Πάρα πολύ καλά παίζανε. Ναι. Και ύστερα λίγο πιο κάτω ήταν και ο Ιωαννίδης ο Νίκος. Εγώ τότε ήμουν πιτσιρίκι. Πήγαινα στο σχολείο, στο Δημόκριτο πήγαινα τότε. Αυτοί παίζανε και κάποια στιγμή αρρώστησε ο Κουγιουμτζίδης. Και δεν είχε λιράρι, έμενε έτσι. Ο Νίκος ήταν στη Φλόρινα και με λέει να πρέπει να συνεργαστούμε, δεν έχω λιράρι, θα έρθεις? Λέω, Χρύσανθε, εγώ δεν μπορώ να έρχομαι συνέχεια μαζί σου γιατί έχω μαθήματα. Θα το κανονίσουμε εκείνο. Και έτσι συνεργάστηκα. Δεν ήξερα τα καρφλίδικα αυτά. Πολλά τραγούδια δεν τα ήξερα, να σας πω, μετά μάθε ο Χρύσανθος. Γιατί εμείς επάνω Κρομνέοι και Σαντέι και τέτοια παίζαμε. Έτσι. Και Ρασουντέικο παίζαμε. Καρφλίδικα παίζαμε 2-3-4, το Καράπουρνο, αυτά ήταν. Το Ορφάνιχα. Καμιά ιστορία έτσι θυμάσαι με τον Χρύσανθο που να σου είχε μείνει? Θα σας πω τώρα ιστορία, πάτε και πλάκα. Πολύ πλακατζής έχουμε ακούσει ότι ήταν. Με παίρνει μια καθημερινή τηλέφωνο, είχε ο πατέρας μου στο μαγαζί, εμείς στο σπίτι που να είχαμε. Το καφενείο έπρεπε να έχει τηλέφωνο. Ήταν και τα κόκκινα. Έβαζε σε δραχμή και έπρεπε να μιλήσεις. Παίρνετε, πήρε τον πατέρα μου, εγώ ήμουν στο σχολείο. Ακόμα τελείωσα, πάω. Με λέει, πήρε ο Χρύσανθος, λέει, να πάρεις ένα ταξί και να πας εκεί που είναι η Βεντέτα. Λέω, κατάλαβα, στον Κοκόνι θα πάω. Λέω, ξέρω που θα πάω. Λέει, πάρε ταξί, θα το πληρώσουνε, πάρε τη λίρα και πάνε. Πήρα το ταξί, από την Καλαμαριά πήγα στην Πολύχνη. Αυτό είναι, ξέρεις που είναι αυτό, που ήταν η Βεντέτα. Πώς είναι το στρατόπεδο του Παυλωνοτό, τα φανάρια είναι πολλά. Ναι. Αριστερά τώρα να πουλάει εκεί πέρα παντζούρια και. Εκείνο ήταν η Βεντέτα, χάρτινο ήταν εκείνο. Ναι. Παράγκα ήταν. Από χαρτί ήταν. Και δίπλα είχε ένα καφενιδάκι. Αυτός μάζεψε καμιά 4-5 εργολάβους
Τον είπανε θα κάνουμε τραπέζι και με πήρε εγώ πάω τους βλέπω στρωμένους. Αυτός τραγουδάει μόνος του χωρίς να τραγουδάει, τους τραγουδάει εκεί πέρα. Μπήκα μέσα εγώ, ή το ταξί, τον πατέρα μου δώσε λόγο, του πληρώσω το ταξί, το λόγο δώσε μου το ταξί να πληρώσω. Με έδωσε ο πατέρας μου μετά, το ταξί μπήκαμε μέσα με τη λάρια. Και αρχινάει και παίζαμε. Πότε φύγαμε, ξέρεις? Την άλλη μέρα το μεσημέρι, δεν πήγα σχολείο. Τι λεφτά μας έδωσαν, ξέρεις? Πόσο λες? 1.000.000. Δραχμές, Δηλαδή ευρώ σαν να λέμε. Βάλτε τώρα. Ναι. Πόσο είναι το εκατομμύριο? Να μπει από κάτω. Ευρώ. 3.000 ευρώ. 3.000 ευρώ. Αλλά εκείνα το εκατομμύριο με αυτό που είναι σήμερα, ενώ έχει αξία. 4 διαμερίσματα έπαιρνες. Ναι. Ναι. Και όταν γύρισες τι είπες στον μπαμπά σου? Τίποτα δεν είπε. Ο πατέρας μου σου λέει αυτός έμπλεξε, δεν θα έρθει. Τι να το πω. Κατάλαβε ότι για πάει με τον Χρήστο, αυτός έμπλεξε, άλλο θα έρθει. Άκου τώρα. Παίζομαι. Αυτός τώρα, ο Γιώργος είναι οργολάβος, ο Γιάννης είναι οργολάβος, ο Παντελής είναι οργολάβος. Αυτός ήξερε τον καθένα που πονάει. Πάρε εσύ, βάζεις στιχάκια για αυτόνα, για εκείνον αυτόνα, στιχάκια για τον καθένα. Αυτοί 500.000 πατάνε λεφτά, μαζεύουνε. Μαζεύουνε στο τραπέζι εκεί. Αυτός κάποια στιγμή τα πήρε, τα βάλει στη τσέπη του. Θα πάω να κατέβησω, τους λέει, συγγνώμη για τη φράση μου, να πάω να ορίσω, τους λέει, και γύρισε. Τα ξημερώματα το μεσημέρι, 11 η ώρα σταμάτησανε. Αυτός ύστερα άρχισε να τραγουδάει κομμάτια του πατέρα του που είχε προβλήματα τότε με τον εμφύλιο πόλεμο και τραγουδούσε, και ένας από αυτούς ήταν του ίδιου κόμματος. Αριστερός, ο Χρυσάντος, αριστερός και εκείνος, και έλεγε για τον πατέρα του, εκείνος όπως είναι, κάποια στιγμή αρπάει το τραπέζι, κρούια το μια αυγαγέ στο τραπέζι. Και το λέει σταμάτα γιατί θα παραλούνες και παράδες, άλλο και έχουμε να τύχουμε. Έβαλαν τις τσέπες έξω. Τα πήρες όλα, τα παραλούνες. Και σταματήσαν. Πήρε το τραπέζι όπως ήταν, κρούια το μια αυγαγέ. Το λέει Χρυσάντε, σταμάτα, λέει, θα παραλούνες. Παράδες πα και έχουμε να δείχνουμε σ' άλλο. Και μετά 1.000.000 λεπτά πήραμε. Τόσα λεφτά μας έδινε και ο Μελισσανίδης, ο Ζώρας. Με τον Ζώρα παίζαμε στην Παναγία Σομερά. Μας είχε πριβέ. Ο Ζώρας μας είχε πριβέ πάνω εκεί. ήταν καλός λιράρης ο Ζώρας? Όχι, ένας απλός λιράρης, αλλά ήξερε να ακούει. Δεν τον γελούσες. Το γόγο έπαιρνε μαζί του και έφευγε. Εκείνος τόσα λεφτά, πότε 500.000, πότε 700, πότε εκεί τα λεφτά μαζεύαμε. Αλλά ξέρεις τι έκανε? Είχε το τραπέζι πριβέ και αυτοί που καθόντουσαν μαζί του τους έλεγε όποιος κάθεται με τον Ζώρα, εντάξει, και θα δείτε αμονεμένο όσα δίγω εγώ, αλλά θα δείτε. Ή κάθεστος μετεμένοι ή και κάθεστο. Δηλαδή αυτοί όσα μπορούσαν να δώσουν οι άνθρωποι, εντάξει, αυτός ό,τι είχε στην τσέπη τα βγάζε. Πάρτε τα. Και έπαιξες και με το Θόδωρο τον Παυλίδη, Με όλους έπαιξα. Με όλους, ό,τι κινείται. Για πες για το Θόδωρο. Για το Θόδωρο. Ο Θόδωρος ήταν ένα αγροτόπεδο. Το ξέρεις και αυτό, ναι. Το Σινισάντα. Ήταν ένα αγροτόπεδο το οποίο μου το έφερε ο Γρηγοριάδης, ο Μπάμπης, που παίζει και αυτός λίρα, είναι από τα χωριά της Κίτρας εκεί, το Ριζό. Ναι. Λέει, έχω ένα μικρό ρε Ασλανίδη, τότε εγώ είχα το κάστρο. Το μαγαζί είχα ανοιγμένο το κάστρο. Και τραγουδάει καλά. Λέω, φέρ' να το δω. Τον έφερα. Εντάξει, δεν ήταν τώρα που εξελίχθηκε αυτή, δεν ήταν έτσι. Τον έκανα πρόβες, τον έμαθα να κάνει, πού να κάνει λαρικισμούς, για τραγουδούσε ίσα. Η φωνή του παντούσε, στη λύρα παντούσε γιατί τραγουδούσε με τον Μπάμπη. Τον έκανα πρόβες, τον έκανα και 2 δισκάκια. Εκείνο με το Τασουνίτσα που έπαθε στον Εμποδιακό, και ένα τον έκανα παραδοσιακό. Και ανέβηκε, ύστερα ανέβηκαν. Πανηγύρια εδώ, πανηγύρια εκεί. Πηγαίναμε η Ορανιά και ήταν γεμάτα τα πανηγύρια. Αν ζούσε τώρα, τι πιστεύεις ότι θα ήταν? Θα ήταν ένας από τους καλύτερους? Πάντα. Να σε πω, ξέρεις τι ήταν, ο Παυλίδης είχε ένα καλό.
Ότι ό,τι να το παίξει το τραγουδούσε. Ναι. Και εκτός από τα ποντιακά τραγουδούσε και άλλα. Και τουρκικά τραγουδούσε. Ό,τι δεν τραγουδούσε. Και Αιγύπτικα τραγουδούσε και ό,τι δεν. Και λαϊκά και ό,τι θες. Ήταν ένας τραγουδιστής για όλα τα γούστα. Γι' αυτό και τον προτιμούσαν. Και με το κλαρίνο τραγουδούσε. Ναι. Με το κλαρίνο για τραγουδίσει θέλει φωνή. Δεν τραγουδάς εύκολα με το κλαρίνο. Δεν είναι εύκολο να τραγουδίσει με το κλαρίνο. Ναι. Το είχε αυτό. Το είχε και ο γιος του. Το είχε και ο μικρός το είχε. Μπορεί να έχει την ίδια φωνή. Είναι. Και αυτό θα με στώσει. Έτσι ήταν. Και εκείνος έτσι ήταν. Στην αρχή σιγά. Με στόνεις, τραγουδάς, αλλάζει η φωνή σου. Μαθαίνεις να τραγουδάς. Έτσι είναι. Και εκείνος τι ήταν. Ένα παιδί του χωριού ήταν. Μεταξύ των καλλιτεχνών υπήρχαν έτσι κόντρες, ας πούμε, Όχι. για το ποιος κάνει το πιο ωραίο πρόγραμμα. Πάντα υπήρχαν κάτι, αλλά πολύ λίγα. Τώρα έγινε. Άστο. Κοιτάει ένα ζευγάρι το μάτι του άλλου. Επειδή έγιναν πολλοί, γίνεται αυτό. Καμιά ιστορία. Πάντα υπήρχε. Αλλά όχι σε αυτό έτσι να το δείχνουν πολύ. Υπήρχε όμως σεβασμός. Υπήρχε σεβασμός. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Δεν υπήρχε αυτό τώρα. Αυτοί σκοτωθούν να βγάλουν μαχαίρια. Εμείς δεν βγάζαμε μαχαίρια. Εντάξει. Υπήρχαν και κάποιοι που λέγανε κάτι και θύμωνε ο άλλος και πολλές φορές δεν το μιλούσε ή καθόταν εδώ ή κάτι. Εγώ δεν είχα τέτοια προβλήματα κανένα. Ποτέ. Ναι. Θυμάσαι έτσι καμιά ιστορία να βρεθείς σε μαγαζί έτσι περίεργη και να πεις τι γίνεται εδώ, με κάνα τσακωμό, με κάνα τέτοιο? Τσακωμοί πάντα γίνανε, αλλά αυτό εμείς δεν μπορούσαμε να πάρουμε μέρος σε αυτό. Έλεγαμε καμία τώρα ήσυχα, ήρεμα, τι έχετε να χωρίσετε. Αλλά δεν σταματούσαμε τη λέω, θα μπαίναν στον χώρο όλο το μαγαζί τώρα. Προσπαθεί το μαγαζί να βγάλει αυτούς τους φασαρίες έξω, να μαλώσουν έξω. Είχα και μπράβους, πώς ολόκληρο μαγαζί μην έχει τώρα. Είχαν πάντα, έχει. Εσένα ήρθε κάποιος καμιά φορά να σε πει παίξε Εγώ αυτό, να σε γυρίσει το μυαλό? Ήμουν μάγκας να αντιμετώπιζα όμορφα. Ποτέ δεν όχι. Λέω αγόρι μου, ό,τι θέλεις, αλλά να τελειώσω μια φορά, λέω με αυτούς που έχω να τελειώσω και θα σε φωνάξω. Είχα έναν Κώστα τώρα καμιά φορά. Πάω εκεί, ο γιος του έχει εκεί στην Ιθάκης, πώς το λένε, καφετέρια και πήρε ο καφετέρια, σε πήραξε ο κανένας, πάντα ήκουσε τον. Βάζει στο δικό μου. Λέω, Κωστάκη, σε αγαπάω, ξέρεις, σε αγαπάω. Ναι, κάτσε λίγο εκεί, μόλις τελειώσει, θα βάλω τελείωνα μόλις. Λέω, τώρα έλα, πες τι θέλεις. Και με το λέει, ρε, πώς με αντιμετωπίζεις, λέει, εγώ θα σκότωνα τον κόσμο. Γερός άνθρωπος, πώς θα τον κάνουν τις άπτυ με τίποτα. Πώς με αντιμετωπίζεις, λέω, όμορφα θα αντιμετωπίζα. Μάκα σίγουρα. Και τώρα πάω καμιά φορά και λέει, σε πείραξε κανένας. Καμιά θαυμάστρια είχε έρθει ποτέ? Θαυμάστριες τώρα πολλές. Γινόταν χαμός, Άσε θαυμάστριες. Τι θαυμάστριες, ξεχνούσαν τι είχαμε αυτό. Για πες έτσι καμιά ιστορία από θαυμάστρια, ωραία. Πολλές. Θαυμάστριες πάλι, ελεύθερος ήμουνα, όμορφο παιδί ήμουνα. Κλαίγανε κιόλας. Σ' αγαπάμε, λέω καλά. Όλες θα τις αγαπήσουμε. Λουλούδια τέτοια, τι? Λουλούδια. Σημειώματα, τι? Λουλούδια και από άντρες και από γυναίκες. Λουλούδια, άστο, δεν το συζητάς. Αφού νευρίαζα πολλές φορές, με βάζανε εδώ τα λουλούδια και να ξέρεις, άμα μπαίνουν να τα πέσει σαφή, εσύ τώρα. Άμα και χρυσάθεμα και τέτοια αναγκατεμένα, πιάνει φαγούρα ήταν. Ναι, λουλούδια, εκατομμύρια λουλούδια, τι να σας πω. Τώρα είχαν ο κόσμος, είχε λεφτά, πετούσαν, κάνανε, γλεντούσανε. Πού είναι τώρα? Μας τα κλέψανε, μας τα πήρα. Τώρα που λέμε για γυναίκες όμως, ήταν καμιά έτσι να επιμένει Ασλανίδης τέλος? Πώς είχε και τέτοια. Πώς δεν είχε. Κάθε φορά εκεί. Εγώ την αντιμετώπιζα καμιά φορά, λένε κοπέλα μου, ξέρω με αγαπάς, αλλά τώρα εγώ έχω κορίτσι άλλο. Δεν μπορώ να το πετάξω. Και την απέφευγα. Κάπως έπρεπε να βρω τη δικαιολογία. Αψέματα έλεγες? Έργα και ψέματα. Και δισκογραφία έχετε κάνει πολύ? Και δισκογραφία έχετε κάνει πολύ? Δισκογραφία έκανα εγώ. Εγώ στη δισκογραφία ήμουν και με τις εταιρείες μου δεν είχα συμβόλαιο. Αλλά εδώ ήταν συμβόλαιο, είναι εδώ. Ένα συμβόλαιο να λες, άλλα να λες και άλλα να κάνεις. Πώς γινόταν τότε οι περισσότεροι υπογράφανε, εγώ δεν υπογράφα. Αλλά ήμουνα, ξέρω, Ασλανίδης είναι Λύρα Αγγλίας. Με τη Βάσιπα που έκανα όσα χρόνια υπήρξε Βάσιπα χωρίς συμβόλαιο. Ό,τι ζήτησα το πήρα, ό,τι με ζήτησε το έδωσα. Παλιά έρχονταν η εταιρεία και σας έλεγε να κάνετε η εταιρεία, εγώ σε μένα
ήρθε ο Τάκης ο Παπαδόπουλος, είχε βγάλει με τον Τζανάκαλη ένα δίσκο και ήρθε ο Τάκης ο Παπαδόπουλος, λέει, ξέρεις, έχει μια εταιρεία εκεί πέρα, ο Παπαδόπουλος λέει και ζήτησε να παίξω εγώ και να τραγουδήσει. Λέω, Τάκη, το κάνω, ό,τι θέλεις. Θα πληρώσει, με λέει. Το λέω, κοίταξε, εγώ θα τα κάνω, αλλά θέλω τα χρήματα μπαφ, γιατί αυτοί δεν έχουν μέσα. Πουλάνε 1000 και λένε πουλάνε 100. Και δεν μπορείς να βρεις άκρη. Λέω, άμα πληρώσει αποκοπή, ό,τι θέλει. Και τη βρήκαμε, αποκοπή τα πέραν. Ντραγκ, κατευθείαν που άλλο όσα δεις τον έλεγα. Εγώ θέλω τόσα. Έτσι ήταν η συναλλαγή μου. Τα περνά φραπ, αποκοπή. Πόσα θέλεις, 100, 500 ο Τάκης, 500 εγώ. Τα όργανα πια μας συνοδεύουν τα παιδιά, πάρε σε 100, πάρε σε 100. Έτσι δούλευα. Ισχύει ότι ήσουν ο πρώτος που έβαλε drums στη δισκογραφία? Όχι, ο Τσανάκαλης έβαλε. Ο Τσανάκαλης, Αλλά έβαλες κι εσύ. Έβαλα γιατί ήταν οποντιακά τα κομμάτια, έπρεπε να γεμίσει, ρε φίλε. Το παραδοσιακό αυτό και σκέτο να το παίξεις θα παιχτεί. Ναι. Το άλλο μόνο χορδία είναι. Θέλει κάτι. Θέλει κάτι. Και πιο γεμάτο πρέπει να είναι. Ναι. Γεμίζει και όλα στα τέμπα. Κάνατε και μια... Δεν υπήρχαν και τα οτζίδες να παίξουνε. Δεν είχε τα οτζίδες να παίξουνε. Οι περισσότεροι τρανς παίζανε. Αυτοί που παίζαν τα ούλη ήταν ό,τι να είναι. Σήμερα παίζουν τα παιδιά καλά τα ούλη. Δεν παίζαν τα ούλη, Γιώργο, δεν υπήρχαν τα ούλια. Δεν είχαμε. Και προτιμούσαμε να πάρουμε τραμμίτσες. Και αυτές οι τραμμίτσες ήταν όλοι Ρωμά. Γιατί αυτοί το είχαν αυτό. Εντάξει, οι Ρωμά παίζουν και ακόμα να τους βάλεις, παίζουν πιο καλά από όλους. Το έχουν αυτό. Το τέμπο το έχουν μέσα τους. Κάνατε και ένα δίσκο με πιο μικρούς σε ηλικία. Και είπατε και πριν ότι τους νέους δεν τους αποπαίρνω. Έπαιξα και με νέους. Έπαιξα και σε νέους, τον Καλουσάκο. Ποιον ακόμα, έπαιξα τον Κόσιο. Κάνα 2-3 παιδάκια έπαιξα εγώ. Το άλλο που έκανα με τα νέα παιδιά, δεν μπορούσα να παίξω εγώ. Φώναξα 3 ανθρώπους να συνοδεύσουν τα πιτσιρίκια. Το έκανα πάλι για την εταιρεία, το έκανα. Αφιλοκερδός, τίποτα, το Φράγκο δεν πήρα. Ξόδεψα κιόλα. Πήγαινα, ερχόμουν και από την Χαλκιδική να κάνω μίξεις και αυτά για τα πιτσιρίκια. Τους βοηθάτε γενικά τους νέους. Δύσκολα είναι το πιτσιρίκι, τα 16 χρόνια το βάζει ένα μικρόφωνο, το μόνο που το βλέπει κομπλάρει. Λέω ότι βάσει πάμε το κάνουμε, λέω αυτή η τραγουδιστή είναι μελλοντική δική σου και μελλοντική αυτών των λιράδων που βγαίνουν. Εμένα η τραγουδιστή είναι ο Παυλίδης, ο Χαβιλίδης, εντάξει, με αυτούς έκανα κιόλας. Θα το κάνουμε λέω για την εταιρεία, ό,τι πήσα Σλανίδη. Αλλά έκανα και ένα με τους φυρμάτους. Εντάξει, έκανα ένα 25 χρόνια Σλανίδης, είναι 60 τραγούδια εκεί. Ναι. Το πετραπλό εκείνο. Το θυμόμαστε. Έτσι, εκείνο το έκανα για τους... Πάλι για την εταιρεία, δεν πήρα φράγκο, λέω την εταιρεία. Γι' αυτό είχα το θάρρος να πάω από τον Βασίπουλο, θα κάνουμε αυτό και με λέω ό,τι θέλεις. Με έδινε και τον έδινα. Κατάλαβες, και πολλές φορές τον έδινα και δεν έπαιρνα κιόλας. Το έκανα για την εταιρεία, το έκανα για το ποντιακό να μείνει. Έκανα τους παππούδες που έπρεπε να παίξει ο Γόγος και δεν έπαιξε. Έκανα και το χρυσό ραδιόφωνο με αυτούς που τραγουδούσαν τότε. Και έκανα και τα πιτσιρίκια. Τα πιτσιρίκια δεν έπαιξα εγώ. Έκανε ένα λάθος η Βάσιπα που δεν έβαλε τα παιδιά τους 2 λιράδες που παίξανε. Ήταν ο Κόγκας και ο Φάνης. Έπαιξαν στα πιτσιρίκια. Εντάξει, εγώ για να είμαι μέσα να βλέπω πως τραγουδάνε. Εντάξει, πιτσιρίκια τώρα. Μερικά κομπλαρά λέω βγες έξω. Πάνε έξω λίγο, πιέζει λίγο και έβγαλε. Έβαζα το άλλο. Όποια τραγούδισε. Ο Αγέρης τραγούδισε, ο Καλούτσης τραγούδισε. Ο Λευτεράκης από την Κοζάνη, η Πέλα. Η Πέλα σε μένα τραγούδισε. Πού τραγούδισε η Πέλα? Ποιοι είναι άλλο? Η Αθούλα τραγούδισε με τους μεγάλους. Η Αθούλα ήταν καλύτερη από όλους. Η Αθούλα ήταν πιο καλή από όλους. Ποιους έχω, ποιοι είναι άλλοι? Ο Κώσιος είπαμε. Οι εταιρείες αυτές σου λέγανε τι να παίξεις ή έπαιζες ό,τι ήθελες? Η εταιρεία είχαμε βγάλει, πάθαμε ένα κορισμό με τα παραδοσιακά. Τα παίξαμε, σταμάτησαν. Λέει κάτι άλλο μπορούμε να κάνουμε, γιατί να κάνουμε διασκευές αυτές τις διασκευές και τα νεοποντιακά και έτσι ξεκίνησαν. Πρώτα διασκευές έκανε ο Γιάννης ο Τσανάκαλης. Ναι. Και ύστερα έκανα και εγώ μερικά. Και αυτά τα τραγούδια ήταν του Τάκη του Παπαδόπουλου περισσότερα. Αμούσικα φυσικά με το στόμα τα έκανα και εγώ έβαλα εισαγωγές, ανταποκρίσεις. Να παίξουμε, τα κάναμε και τα χτυπήσαμε.
Ναι, ναι, ναι. Έτσι γινόταν τότε. Θα μας πείτε τώρα που κάνετε και μαθήματα. Ναι. Πώς τους δείχνετε στους μαθητές? Τι δείχνετε σε ένα μαθητή? Το μαθητή το ξεκινάω από την παράταση, τέρμα τελειώσαμε. Ναι. Για να μείνει. Εντάξει. Δεν τους απαγορεύω να παίξουν και τα άλλα. Όχι. Ήσου Αλλά πρέπει να μαθητής μάθουν του. την παράδοση. Ήτανε λέει και μαθητής σου. Ναι. Αυτός παραδοσιακά θέλει. Και να τον έβαζαν εποντιακά δεν θέλει. Το σαντέτε λες. Ναι. Αυτός. Και να τον πεις νεοποντιακά δεν τα πιάνει στο χέρι του, δεν τα θέλει. Για τον Λάζαρο τον Μπασαλίδη λέμε εδώ που είναι Είναι στα backstage. στα backstage, ναι. Και σαντέτες, γκραντ σαντέτες είναι αυτός. Να σε ρωτήσω κάτι. Έχω δει κάποια παλιά βίντεο που έπαιζες με μεγάλο δοξάρι. Γιατί είχες μεγάλο δοξάρι? Και αυτό μεγάλο είναι. Αυτό Ίδιο, παραπάνω δεν έχει. μικρό μου φαίνεται αυτό. Όχι, αυτό είναι τόσο είναι. Ναι. Αλλά θέλω μεγάλο το ξάρι. Γιατί? Γιατί οι περισσότεροι που παίζουν σήμερα και τους το λέω να το αλλάξουν, άμα θα με βλέπουν κάποια στιγμή, Ναι. η λύρα έχει σύντομες τοξαριές οι οποίες είναι κοντές, αλλά έχει και μεγάλες τοξαριές. Έχει τις ολόκληρες τοξαριές. Εντάξει. Ναι. Όταν κάνεις όμως ολόκληρες τοξαριές, γεμίζει η λύρα. Δεν μπορείς να πεις ισόποσα συνέχεια. Πι, αυτό δεν είναι τίποτα. Έχει πι, έχει ρα. Πι, ρα. Εντάξει. άμα δες μεγάλο το ξάρι. Ύστερα να κάνεις σκοπούς της ματσούκας που είναι του λουμί καητές, πώς θα το κάνεις αυτό, θέλει μακρύ το ξάρι. Γιατί πάει και έρχεται ολόκληρο. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ με τον κύριο που ήρθε τώρα, για πες. Εγώ τον έφερα στη Θεσσαλονίκη. Το Στάδι, εγώ τον έφερα στη Θεσσαλονίκη. Το Στάδι, Καλώς είναι, για πες. Ήταν στη Βέρεια εκεί με τον Δημητράκη και τον έφερα σε δύσκολη εποχή, τότε που ήταν πόλεμος το Ιράκ. Ναι. Και δουλέψαμε καλά με τον Στάθη. Καλός τραγουδιστής είναι, μόλις για πες. έκανα ανακοίνωση, αυτός είναι διαχρονικός σαν και εμένα, δεν κάνει. Όσο γερνάει καλύτερα τραγουδάει. Δεν, πώς το λέει, ο παλιός είναι αλλιώς. Ο παλιός είναι αλλιώς. Όσο και φωνή να μην έχει, σε ένα κούρτισμα χαμηλά, πάλι θα το πει. Εντάξει. Εντάξει, κάποτε κουρτίζαμε ένα ντιζέν υψηλά και ανέβαινε στο υπερπέραν. Τώρα με λέει κατεβαίνω με μια νότα, ξαναπάει στο υπερπέραν. Πατάει μια νότα πιο χαμηλά, η φωνή είναι φωνή, Ναι. δεν φαλτσάρει, Ναι. έχει πείρα και θα το πει διαφορετικά. Να πάρουμε τον Στέλιο Κατζαντζίδη. Έτσι. Κάποια ηλικία τραγουδούσε υψήφωνα. Ναι, άμα ναι. βάζει τα τραγούδια του. Ναι. Και ύστερα όταν κατέβηκε, Παλιά, ναι. έπεσε τώρα τελευταία και ήταν και πιο όμορφο. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ γιατί ήταν και πιο αρσενικό το τραγούδι του. Εντάξει, είχε χαμηλές σκαλές. Έτσι. Ποιος ξέρει να τραγουδάει, Ναι. όπου και να τον βάλεις. Τώρα η νέα γενιά που βγαίνει, τι διαφορετικό δίνει από την παλιότερη γενιά? Δηλαδή εσείς είχατε πολύ το βίωμα. Προσπαθούν τα παιδιά. Προσπαθούν νομίζω τα παιδιά. Προσπαθούν να κάνουν. Μερικοί το περνάνε και ντούκου γιατί δεν έχουν δαμόνες από κάτω να τους ακούσουν όπως ακούνε. Πού να γλιτώνες σαν στην δικιά μου εποχή δεν τραγουδούσε, δεν θα τον αποδεχόντουσαν. Ναι. Το καθαρίζανε σαν αυγό. Τώρα δεν ξέρω. Βγαίνουν εκεί πέρα, φτάνει και λίγο θέατρο, καπνούς, ξέρω εγώ τι κάνουν εκεί τώρα. Ναι. Χορεύουνε, χορολαγεύουνε. Τα παιδάκια δεν έχουν τα ακούσμα, τους αρέσουν τα τραγούδια. Κάποια τους αγγίζουν και τα τραγούδια. Καμιά φορά και ένα τραγούδι σε αγγίζει. Μπορεί να είναι τίποτα. Έχει τραγούδια που είναι φοβερά και από στίχο και από μουσική και δεν τους αγγίζει. Και ένα τραγούδι που είναι τίποτα και τους αγγίζει. Έτσι είναι η μουσική. Έτσι παντού είναι, όχι μόνο στην Ποντιακή και στα λαϊκά. Εντάξει. Εσύ σαν δάσκαλος τι έχει μεγαλύτερη σημασία πιστεύεις, το ρεπερτόριο ή η τεχνική? Και το ρεπερτόριο και η τεχνική και τα δύο. Η τεχνική πρώτο. Ναι. Βέβαια. Δεν πρέπει να το παίξει ένα κομμάτι, να έχει ένα ρεπερτόριο για να το κάνει χουζάρι, ζαγκαζούγκα. Ξέρεις τι έχουμε ακούσει, ότι δεν ξέρω αν ισχύει, θα μας το πεις, ότι λέει για να έχουν σωστή στάση μαθητές τους έδινες με ένα σκηνή σε μια καρέκλα. Ισχύει? Σωστή στάση, δεν κατάλαβα τι μου λέει. Για να παίζουν σωστά τη λύρα,
Ναι. Τους έδινες λέει με ένα σκηνή. Ποιος μας το, εσύ μας το πες? Το σκηνή τον έδεσα, τους δένω αυτούς με το σκηνή, Ναι. γιατί δεν γυρνάνε τη λίρα. Άρα αλήθεια. Όχι με σκηνή, με σπάγκο. Με σπάγκο, Γιατί με Περνάω σπάγκο? το σπάγκο στο αυτί της λίρας και στο λαιμό. Πώς πάει να κάνει έτσι? Λέω γιατί δεν γυρνάς τη λίρα? Γύρισα, αφού εντόκισε το σκηνή και φτάσα έτσι. Πώς γύρνα? Και τους λέω γιατί δεν γυρνάς? Άμα δεν γυρνάς δεν θα παίξεις χορευτικά. Απλά πράγματα. Τα απλά θα τα παίξεις, θα κάνεις ένα τέτοιο. Μόλις ξεκινάω και παίζω τα χορευτικά και τη σέρα, λέω κάντο ρε μάγκα. Κάντο να δούμε πόσες φορές θα το κάνεις αυτό. Πόσες φορές θα το κάνεις αυτό. Τη σέρα ρε, να, αυτό. Απλά να το κάνουμε και παράδειγμα να το δείτε κιόλας. Ναι. Έτσι. Το απλό θα το κάνει. Θα το κάνει. Αυτό. Θα το κάνει. Δεν μπορεί να το κάνει. Ναι. Πρέπει να γυρνάει τη λίρα. Ξεκινάς από το αργό, να το συνηθίσεις το αργό και θα το κάνεις. Και μετά το κάνει πιο γρήγορα. Παιδάκια το κάνουν, το έχουν. Ναι. Αυτοί που έρχονται σε μένα από την αρχή, το ξεκινάω έτσι, γύρνα, το συνηθίσει. Και αυτούς τους βάζω στο σπάκιο να τους τραβήξει, πολλοί παίζουν και έτσι. Έτσι. Τους βάζω καρέκλα εδώ ή καρέκλα τους βάζω και από εδώ. Σπάσε, άλλα δεν σπάνουν εδώ. Γιατί η λίρα έχει σύντομες και μεγάλες. Και πώς τους κάνεις αυτούς για να σπάσουν? Και δεν πάνε. Παίζουν εδώ, γιατί. Εδώ παίζουν. Μίζωρο είναι. Λέω δεν έχει μόνο μικρές. Κάνε. Έχει ολόκληρες. Εντάξει, αυτή είπε. Τεχνική. Πάμε στην τεχνική τώρα που λες τεχνική. Αυτή είναι η τεχνική. Καλά λέω φίλε. Πολύ καλά τα λες Παναγιώτη μου. Είσαι φοβερός. Έτσι. Ο γαμπρός του έπαιξε, παίζει ίσα. Το λέω έλα εδώ. Το Δημήτρη λες? Ναι. Πόσο έστρωσε τώρα? Έχει αλλάχτη. Έλα εδώ. Πάρε αυτή την τεχνική. Κύριε μου παίζεις καλά, έλα εδώ να δεις την τεχνική τη δικιά μου. Και τώρα την παίρνει, μ' ακούει, παίρνει αυτό το κομμάτι που είναι, από δεν είναι, πάρε και εσύ. Ο Τσακωρίδης το κομμάτι αυτό που είναι, πάρε και εσύ. Τους λέω, θα χαθεί, να μην τους πω. Άμα δεν τους πω δεν θα ξέρουν τίποτα. Εμείς τα ξέρουμε, είπαμε γιατί τα ξέρουμε. Καλαμαριά, παππούς κρομέτες, παππούς αντέτες, παππούς κεραζούντα, παππούς αψούντα. Τι λέγατε εσείς αυτό, εσείς, τι λέγατε εσείς δεν τα ματά. Όχι ότι τα σπούδασα δηλαδή από τις παρέες. Ναι. Εσείς αντέτε τι έλεγες, το χάραμα της Ανατολής, Ευκλήτης. Πήρα στη Νέα Ζάντα, εκεί, στα χωριά τους εκεί. Έτσι τα μάθαμε, πώς. Τα ξέραμε από Κουρανού. Όχι, έτσι τα μάθαμε. Από τον Πόντο κατευθείαν. Από τον Πόντο. Οι άνθρωποι, ναι, άνθρωποι που τραγουδούσαν. Και τα παιδιά μαθαίνουν από σένα, από μένα. Τους γράφω εγώ τώρα, Στάθη. Πάρε το τετράδιο γράφε. Εδώ, γιατί άμα φύγω εγώ θα τερίσει στον ουρανό. Γράφε εδώ. Μα την Παναία λέω. Κρόμνη Αργυρούπολης. Τάκ, γράψε. Τι έχουμε, ο πρόσωπος Τριαντάφυλλων. Κρόμνη Αργυρούπολης. Στο χάραμα της Ανατολής. Σάντα Αργυρούπολης. Έτσι τους κάνω. Ναι. Γράφουνε να ξέρουν. Πάμε στο Κάρς. Και το ρημόν και το καραπουρούν. Κάρς. Γράφε. Και να τα ξέρουν. Και τους χορούς και όλα. Πολύ σωστά. Ξέρεις τι, πολλά νέα παιδιά τώρα που ξεκινάνε δεν τους αρέσει αυτό το άκουσμα το παλιό. Εσύ τι τους λες, πώς τους φέρνεις πιο κοντά? Αυτό εξαρτάται με αυτά που παίζουν σημερινοί. Ο Στάτης κάνει και τα δικά του αλλά πάει και πίσω. Και τους το λέω,
Πάντε και λίγο πίσω τα παιδιά θα νομίζουν ότι μόνο ποντιακά αυτά είναι που παίζετε, αυτά ποντιακά δεν είναι. Έχουμε ευθύνη, θα χάσουμε την ταυτότητά μας την τελευταία. Τι παίζετε, όλη νύχτα και όλη μέρα. Τα τύμπανα... Το παιδάκι τώρα, ένα που είναι τώρα 14 χρονών, το βομβαρδίζει με μαλακίες, με συγχωρείτε για τη φράση μου, αυτά τα ακούει. Καλά που έβγαλε ο Καζαντζίδης μερικά επιτραπέζια, αυτά παραδοσιακά και περάσαν και στους άλλους, το τσάμπασο που είναι ορτολούδικο, έτσι. Ναι. Και πολλά άλλα, το τραπεζοντέικο, ας πούμε, το αϊτέτσε παρατυπέτανε, Ναι, έτσι, τραπεζούντα. Και ρωτάνε αυτό που είναι, τι είναι, έτσι πάει. Τώρα ένα παιδάκι θα έδινε εξετάσεις και με πήρε ο Μαγκούλης. Με λέει, έχω ένα παιδάκι εδώ, λέει, αυτό το κομμάτι που είναι, λέω, πες να το γράψεις. Τώρα με πήρε πολύ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, θα πάω να δώσω εξετάσεις. Ένα πάλι δεν έγραψα κάτι, ξανά με πήρε το παιδάκι αυτό, εκείνο που το κομμάτι λέω, αγόρι μου, εκείνη η περιοχή είναι γράψει. Θα δώσεις σήμερα εξετάσεις μου φαίνεται. Ναι, ο Χάμπος, μάλλον. Ναι. Δεν ξέρω, σου λέει μπορεί να με ρωτήσει εμένα κάποιος, ας το ξέρω. Γράφεται και ο γαμπρός το με παίρνει. Πού να ξέρει ο δικός ο γαμπρός τώρα σε Νικόπολη γενέθαινε και απάνω. Με παίρνει ο Δημήτρης. Ναι. Λέει Ασλάν. Δεν είναι κακό να παίρνει και να... Όχι γιατί, Ασλάν εκείνο γράφε. Έλα μια μέρα να τα πούμε εδώ και να τα γράψω όλα, να με πρίσει κάθε φορά. Τα τύμπανα και τα πλήκτρα πώς τα βλέπετε στην Ποντιακή? Αυτά δεν υπήρχαν στον Πόντα ρε φίλο, όλα ήταν σκέτα. Ο Γόγος όταν έκανε ηχογράφηση, επειδή δεν είχαμε και τα όλοι, είχαμε έναν Κώστα παραματευτή, το λέγανε κιόλας, Κωνσταντινίδης, χτυπούσε πάνω στην καρέκλα εκείνη που ήταν οι καρέκλες εκείνες οι παλιές οι ξύλες που το ξύλο ήταν από κοντροπλακή και χτύπούσε με τα χέρια εκεί πάνω. Εκεί πάνω χτύπησε τα όλοι, στα χορευτικά να έχει ρυθμό. Το ταούλι εγώ το βάλα πάνω, έμαθα τον πατζανάκι μου. Γιατί πηγαίναμε στις εκδηλώσεις και όλοι είχαν λαούτα και τέμπα και εμείς δεν είχαμε τίποτα. Σκέτη λίρα παίζαμε. Και έμαθα τον Γιάννη να χτυπάει και από εκεί τώρα έμαθα ο Γιάννης τα παιδάκια όλα πήραν τον ταούλι. Λαούτα που είχανε? Λαούτα που είχανε? Οι κριτικοί δεν έχουν λαούτα. Α, εμείς δεν είχαμε τίποτα. όχι οι πόντι, ναι. Οι πόντι έχουνε. Κάτι δεν ξέρεις καλά. Η περιοχή του Δυτικού Μόντου δεν παίζει λίρα, παίζει βιολί. Ούτι, νταϊρέ. Αυτά που ακούσεις με το βιολί είναι. Άσχεμα τα παίξει ο Γόγος και τα έπαιξε με τη λίρα. Αυτά τέτοια θέλουν. Άμα θέλεις να τα παίξεις παραδοσιακά, τέτοιο. Πολλοί τα παίζαν και έτσι τα βιολιά. Τα κάναν λίρα. Εδώ ο Σαντέος έστειλε ερώτηση τώρα. Σαντέος έχει και μεντζέ, δεν έχει τίποτα. Λέει για πες, λέει. Μικρό Σάντα και μεντζέ. Λέει για πες, λέει, γνώμη για Μακούλη. Σ' αρέσει ο Μακούλης? Ο Μακούλης έχει καλή αυτή, πώς το λέμε, είναι Σαντέος στην καταγωγή. Έχει μερικά από τον παππού του. Απλούστατα αυτό το μικρό ήρθε μια φορά με τον πατέρα του και με λέει θέλω να πάει να το στείλω να σπουδάσει μουσική. Λέω καλά θα κάνεις. Μουσική δεν σπουδάζεις, μουσική θα σπουδάζεις, καλά κάνεις. Ήξερε 5 πράγματα. Δεν μπορούσε όμως να ξέρει τις περιοχές γιατί έφυγε το γυμνάσιο. Πού να ξέρει. Επειδή 18 χρονών έφυγε πήγε στην Αγγλία. Και τώρα παίρνει και ρωτάει εμένα. Αρχηγέ, γράψτε το λέω. Εκείνο που δεν ξέρουν, πού να ξέρουν. Και εγώ άμα δεν καθόμουν με τον Γόγο δεν τα ξέρα. Καθόμουν στην Καλαμαριά τα μαθάει. Στην Καλαμαριά είμαι τυχερός στην Καλαμαριά. Εκεί έχει οδός τραπεζούντος, οδός κερατζούντος, οδός σουρμένων. Όλοι οι οδοί είναι ποντιακοί. Όπου σου βλέπει, σου γράφει είναι και η καταγωγή των ανθρώπων εκεί πέρα. Ναι. Κατάλαβες, έτσι μπήκαν οι οδοί, δεν είναι κουτουρού. Κατάλαβες. Οδός Χαλδίας, είναι Αργυρούπολη. Αργυρούπολης, εκεί που ήταν ο παππούς μου. Όλοι εκεί Κρονέοι, Σαντέοι, τέτοιοι είναι. Και έτσι είναι. Και έτσι γίνανε. Τι ο Συντηραγωδούτσος, είχαν ένα τσαμψί κρομέτι. Μα τι, Παναγιά, λόγω τραγουδού δεν είχε φωνή. Κρομέτες, αυτό κρομέτες. Εκείνους αντέντες, εκείνους κεράτους. Έτσι τα μάθα, πώς θα τα μάθα. Αλλιώς δεν μπορούσε να τα μάθεις. Από τους παππούδες τα μάθαμε. Ναι. Καλαμαριά από τη ομάδα, φίλε. Μην λες τώρα που μπήκαν ξένοι και έχασε το αυτό της. Επειδή πολλοί σας θεωρούν και αυθεντία στο παραδοσιακό στοιχείο. Αυτή τι ανατάπεδα, ό,τι έπαιζε ο Γόγος το έπαιξα κι εγώ.
Αυτό παλιά πειραματιζόσασταν, βάζατε καινούρια πράγματα? Δεν είχε τότε την εποχή εκείνη τίποτα. Μόνο παράδοση έπαιζαν. Μόνο, Ο Γιάννης άλλαξε την κατάσταση. Ο Γιάννης ο Τσανάκας άλλαξε την κατάσταση με το Βάση Παπ. Γιατί παιχτήκαν όλα, όπως είπα και προηγουμένως, παιχτήκαν όλα τα τραγούδια, τα βγάλαμε στη δισκογραφία και έπαθε κορεσμό. Έκατσε. Ναι, Και έτσι λέει κάτι άλλο δεν μπορούμε να κάνουμε. Η Βάση που το παρεκκίνησε, ο Γιάννης επειδή ήταν και έκαμε κάτι τέτοια, από μικρός έπαιζε κάτι τέτοια. Άλλα από ρεσικά, άλλα από καρθρίδικα, έκανε διασκευές διάφορες. Και από λαϊκά έκανε. Με το Στάτη Λίγα έπαιξε. Ολόκληρο δίσκο έπαιξε. Ο Γιάννης ήταν ένας διασκεδαστής ο οποίος ψαχνόταν και να σου πω κάτι, ζούμε και σήμερα και γράφονται ιστορίες και γεγονότα κάθε μέρα. Έτσι. Εντάξει, η παράδοση είναι σεβαστή, πρέπει να την κρατάμε, η βάση είναι αυτή. Και πέραν τούτου και κάποια άλλα που αγαπήθηκαν από τον κόσμο και κρατάνε διαχρονικά, όπως έγραψε η μάνα, κρύο νερό. Ναι, ναι. Έμεινε αυτό και δεν θα σβήσει ποτέ. Παρόλο που το λιθοβολήσανε, το χτυπήσανε, το κάνανε. Τίποτα. Αυτό είναι. Μερικές φορές τα λόγια παίζουν ρόλο. Ναι, σίγουρα. Μπαίνει στην καρδιά. Αξίζει να Εύκολα να σε πω, επειδή εκείνο χτύπησε στη φλέβα την ποντιακή σαν τη μάνα που δεν υπάρχει. Φυσικά. Έτσι, εμείς όλοι, λοιπόν, τέλος πάντων, έχουμε Τα αγαπάμε μεγαλύτερη αυτό. αδυναμία. Η Ναι, μάνα ναι. μας Η είναι. μάνα, όχι, και άλλοι Ναι. δεν αγαπάνε τη μάνα τους, αλλά λοιπόν. Αυτό είναι, γι' αυτό έπιασε εκεί. Ναι, ναι. Γι' αυτό και μη πόντι το αγαπάνε. Ναι. Ναι, μα έγινε διαχρονικό κομμάτι. Ο γιος ο Χρήστος πώς ξέφυγε και παίζει νταούλι. Από όλα παίζει εκείνος. Ναι, Από όλα παίζει, αλλά τα πιάνει, ξέρω εγώ. ναι. Με όλη λίρα παίζουν. Πολύ ματσούτα παίζει. Όχι, και τα δικά μας τα παίζει. Δεν θέλει να παίξει. Μαμά μεριά. Ο γιος μου παίζει. Όχι. Ο Χρήστος παίζει τα παραδοσιακά όλα. Και τη ματσούκα από τη μαμά, εντάξει, λίγο παραπάνω, γιατί εκεί έζησε και όλος αυτό. Ναι. Δεν μπορεί να πάρει λίγο τα Καυκάσια, δεν μπορεί να τα πάρει. Δεν τα έχει ακούσμα. Δεν έχει. Έχει το τοξάρι το δικό μου, τα δάκτυλα, πάει κανονικά. Και παίζει και Αγίου, παίζει και Σιλιάβλη και Ταούλη. Τώρα πήρε το Ταούλη, σου λέει, Ταουλτζίδες δεν έχει καλούς πολλούς, ας πάω εγώ εκεί. Να βγάζω κανένα πράγματα. Αλλά άμα την πάρει τη λίρα την παίζει καλά. Παίζει. Μια συμβουλή για την ορχήστρα μας, να μας δώσετε? Δεν σας άκουσα εσάς καμιά φορά. Τώρα να κάνετε ένα κομμάτι να σας ακούσω. Αμέ. Είναι πολύ ωραία, εγώ έτυχε να τους ακούσω. Τα παιδιά Τι να ένα προσέξουμε, που να κάνανε μας τα άλλα τα παιδιά του Δημητράκη, πήραν ένα κομμάτι δικό μου και το κάνανε σχεδόν. Πολύ ωραία στάθη. Ναι, ναι. Πολύ ωραία το κάνανε. Και τα παιδιά το ίδιο. Ναι. Είχα και ένα κλαρινίστα αυτό να ποιον είχαν. Το Τσίκο. Το Τσίκο. Ναι, ναι. Ωραία το παίξε τέλος. Παρόλο που είναι βλάχος. Ναι, ναι, Το ναι. παίξα καλά. Ένα κομμάτι δικό μου πήρανε. Το βγάλανε πολύ καλά. Εγώ τραγούδισα σε αυτό. Εσύ τραγούδις. Ναι. Ωραίο ήταν. Εγώ δεν έπαιξα. Για τώρα. πες καμιά παρατήρηση. Τίποτα, μ' άρεσε. Τι να κάνω, να αλλάξω. Τι να αλλάξει. Τα αρνητικά Το θα πεις. κάμισο να αλλάξει βασικά. Για αρχή. Γιατί αυτό δεν είναι κατάσταση εδώ. Πανέζικο. Μια χαρά το είπατε. Μια χαρά. Αυτό δεν μπορεί να το ελέγξει κανένας. Είναι φυσικό. Το παίξιμο το αλλάζει. Αυτό δεν μπορεί να το αλλάξει. Ό,τι είναι φτάνει να το αλλάξει, εκεί τραγουδάει. Εγώ μπορεί να με αλλάξει, εκεί τραγουδάω. Αυτό είναι φυσικό. Λοιπόν, για δώσε καμιά συμβουλή. Το παίξατε καλά. Ναι, ποιον. Ωραία και οργανικά και αυτά. Πολύ ωραία το παίξατε. Άλλο θέλω να σε πω τώρα. Ποιον να φέρουμε έτσι στην εκπομπή, ποιον θες να δεις. Όπως εσένα τώρα. Δεν ξέρω ποιος είναι πιο παλιός, ποιος είναι. Όποιος είναι πιο παλιός. Ποιος έχει έτσι ωραίες ιστορίες να τον φέρουμε. Εσένα εγώ πιο παλιός, εσύ έμεινες. Είναι και ο Μιχάλης τώρα, ναι. Θα τον Ο φέρουμε Μιχάλης τώρα. είναι. Θα τον φέρουμε τον Ο Μιχάλη. Μιχάλης παλιός είναι τώρα. Έγινε παλιός κι αυτός. Βέβαια είναι. Ιστορία για αυτός, πολύ καλός. Μισό λοιπόν. Έλα εδώ. Εκείνη η εκπομπή που κάναμε. Έλα. Εκείνη η εκπομπή Έχουμε που κάναμε bonus τώρα. Σιβέρια ξεσκίζει η Στάθη. Ναι, Θες να κάτσεις εδώ ή θες να κάτσεις από... Και πόσο αυθόρμητο ήταν εκεί. Έλα. ναι, δεν κάναμε τίποτα. Ούτε. Αυτόρμητο. Ξάπλωσε. Αυθόρμητο ήταν. Όπα, μπήκε στο πλάνο. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό στα. Πάμε. Θα πάω και εκεί αυτά. Όχι, εσύ κάθκα. Έλα. Εσύ κάθκα εκεί και εμείς θα. Έλα, ρε, κάθουμε. πιάνω. Ρώτα. Λοιπόν, για πες.
Φέραμε εδώ και το λιράρι μας, Ο Γιωργάκης είναι καλός. Καλό χέρι είναι. Εγώ σε είπα θα στον φέρω ένα μήνα εδώ. Σπάγκο, βάλε σπάγκο, δεν ξέρω τι. Γυρνάει. Ναι, γυρνάει, αλλά δεν ξέρω τι θα κάνει. Πάρε τον καλό το σπάγκο. Για ρώτα, τι θες να του πούμε. Τι να του πούμε, Εγώ να σου πω την αλήθεια, αυτό που έχω δει είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τον πιο παλιό, με τα πιο πολλά βιώματα εδώ πέρα. Και ακριβώς. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν θέλω να τον ρωτήσω κάτι βασικά. Θέλω να πω ότι όλα τα παιδιά που θα παρακολουθήσουν αυτή την εκπομπή να μπουν, να τη δουν, να ακούσουν, να ψαχτούν και μέσω της ορχήστρας μπορούν να βρουν τον κύριο Παναγιώτη Ασλανίδη και να μάθουν ακριβώς τα πάντα όλα για τη λύρα. Αυτό. Δεν έχω να τον ρωτήσω κάτι. Ό,τι ήτανε, τα είπαμε τότε στο Euro Πένα. Κάτσε να παίξουμε το παιχνίδι. Σου έχουμε παιχνίδι τώρα, να ξέρεις. Θα το κάνεις εσύ το παιχνίδι. Ναι, πάμε. Λοιπόν, σου έχουμε ετοιμάσει, σε όλους το κάνουμε, ένα παιχνίδι. Σου έχουμε ετοιμάσει διλήμματα και εσύ από αυτούς που θα σου λέμε 2 άτομα και εσύ θα διαλέγεις τον έναν. Τον ένα το σκοτώνεις, τον άλλο τον κρατάς. Εντάξει, όποιος αρέσει. Οι περισσότεροι νεκροί είναι. Εδώ έχει μια ερώτηση για τον Στάθη τον Νικολαίδη. Ναι, μετά, λοιπόν. Να πάω εγώ πρώτος. Ναι. Λοιπόν, Γόγος ή Τσανάκαλης? Γόγος. Χρήσανθος ή Στέλιος Καζατζίδης? Τώρα με ρωτάτε σε 2 διαφορετικά και οι 2 είναι άριστοι. Ένα κρατάς, ένα σκοτώνεις. Δεν σκοτώνω κανένα. Όχι, ένα. Που λέει ο λόγος σκοτώνεις. Ποιον προτιμάς? Τώρα δεν σκοτώνω κανένα. Άμα ήταν στα 2 ποντιακά θα σας έλεγα τι να θέλω. Αλλά τώρα ένας είναι σε διαφορετικό χώρο. Ναι, ποιον κράτας? Τα ποντιακά ο Χρυσάτος. Ωραία. Θόδωρος Παυλίδης ή Κωστίκας Τσακαλίδης? Τσακαλίδης Κώστας. Λοιπόν, πρόσεξε γιατί είναι πολύ δίλημμα αυτό. Χρήστος Παπαδόπουλος ή Στάθης Νικολαίδης? Στάθης Νικολαίδης. Όχι επειδή είναι εδώ. Λοιπόν, Γιώργος Σιδηρόπουλος ή Κώστας Καραπαναγιωτίδης? Για μένα ο Κώστας Καραπαναγιωτίδης. Λοιπόν, Μιχάλης Καλλιοτζίδης ή Χρήστος Καλλιοτζίδης? Μιχάλης Καλλιοτζίδης. Λοιπόν, και τελευταίο, Λαφαζανίδης ή Στοφόρος? Λαφαζανίδης. Okay. Λαφαζανίδης. Ήτανε. Να κάνω το φινάλ ή θες να το κάνεις εσύ? Κάντο εσύ. Ναι. Λοιπόν. Ήτανε ο Παναγιώτης Ασλανίδης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που με καλέσατε εδώ. Αυτό είναι από εμάς, από την ορχήστρα. Να μας ακούσει γιατί δεν μας άκουσα από ό,τι είπες. Είναι τα κάλαντα στον Πόντο. Ένα CD με κάλαντα που έχουμε Η πρώτη κάνει. καταγραφή που έχει γίνει. Όλα κάλαντα είναι. Όλα κάλαντα είναι. Μπράβο. Τα Χριστούγεννα θα μας ακούσει λοιπόν. Ωραίο. Κάντε Καλή like, επιτυχία. subscribe, παιδιά. Μπράβο, πες το. Κάντε like, subscribe, καμπανάκι, επιτυχία. comment, Ευχαριστούμε. τα πάντα όλα, ό,τι θέλετε να ενημερώνεστε. Ειδικά μετά από αυτό το επεισόδιο θα πρέπει να κάνουν όλοι οι λιράριδες της γης. Και πες και την τελευταία τάγα που λέμε για να κλείσουμε. Τα λέμε στο επόμενο podcast.